σας, τι κάνετε? Λοιπόν, πριν ξεκινήσω άλλο ένα βίντεο σχετικά με τις βαφές, θέλω να πω, όπως βλέπετε, έχει βγει το ξανθό. Και αυτό πως έγινε, λούστηκα 2-3 φορές για να φύγει εντελώς το χρωμοζωπάν μου, έριξα μπόλικα νερό για να φύγει το πράσινο, για να φύγει το ροζ που είχα κάνει την άλλη φορά και να γίνει ξανθό εντελώς όλο. Λοιπόν, ας βάψουμε επιτέλους το μαλλί. Ξεκινάμε! Λοιπόν, όπως είδατε το χρώμα είναι ανοιχτό μπλε, γιατί έτσι είναι το χρώμα, δηλαδή γαλάζιο, και την άλλη φορά λογικά θα βάψω τη ρίζα, γιατί από τα πλάγια φαίνεται ότι η ρίζα δεν είναι στη καλά της. Το επόμενο βίντεο λογικά θα είναι χτένισμα. Επειδή, το ξαναλέω άλλη μια φορά, επειδή αρχίζουν εξετάσεις, δεν θα ανεβάζω τόσο συχνά βίντεο, μόνο όταν προσπαθώ, γιατί κάθε μέρα μέχρι τις 8 έχω εξετάσεις και δίνω μαθήματα κάθε μέρα. Λοιπόν, αν σας άρεσε, κάντε ένα like, κάντε μια εγγραφή για να παρακολουθήσετε και άλλα νέα σύντομα βίντεο. Μέχρι τότε, γεια σας!